Καλώς ήρθατε στο unboxing του MJX Bugs 3. Πάμε να κάνουμε μαζί το unboxing. Λοιπόν, το συγκεκριμένο να επιθυμίσω ότι μου στάλθηκε από το gearbest.com και το παρέλαβα σήμερα και πάμε να κάνουμε μαζί το unboxing. Λοιπόν, πάμε το ψαλιδάκι. Κάνουμε από εδώ που είναι ανοιχτό. Τώρα θα ανοίξουμε και από εδώ λίγο. Το χαρτάκι του, η σακουλίτσα δεν έχει τίποτα άλλο εδώ μέσα. Το χαρτάκι του με την παραγγελία, όπως βλέπετε εδώ. Και αυτό είναι το τετρακόπτερο MJX Bugs 3. Και εδώ, είμαστε εδώ. Αρκετά μεγαλούτσικο το κουτάκι του, μου ήρθε σήμερα με ελτά, χωρίς τελωνείο φυσικά, και πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτάκι. Έχει και εδώ λίγη ταινιούλα, θα την ανοίξουμε. Ναι. Ωραία. Πολύ ωραία συσκευασία. Το βγάλα λίγο ανάποδα, δεν πειράζει. Θα το δούμε τώρα εδώ. Και ευρωπαϊκό φορτιστή μέσα, πολύ σημαντικό αυτό, ανταπτοράκι για το φορτιστή του, πολύ σημαντικό. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Αυτό είναι το MJX Bugs 3. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα η συσκευασία του. Λοιπόν, ανταπτοράκι για το φορτιστή του, με ευρωπαϊκό ανταπτοράκι, πολύ σημαντικό, στην άκρη. Θα βάλουμε λίγο το κουτάκι του στην άκρη. Λοιπόν, το ανταπτοράκι του. Να δούμε τον φορτιστή του. Απλός, όπως βλέπετε, θα συνδεθεί εδώ με το ανταπτοράκι του και είναι έτοιμο για φόρτιση. Πολύ ωραία. Εδώ έχουμε 4 προστατευτικά για τις έλικες και τα μοτέρ, που αν θέλουμε φυσικά τα βάζουμε, αλλά καλό θα ήταν να τα βάλουμε για να προστατέψουμε για τυχόν πτώσεις. Βάζουμε και αυτά στην άκρη. Εδώ είναι οι έλικες. Να τις δούμε και λίγο. Όπως βλέπετε δεν είναι με βίδα, είναι self-tightening τύπου,
όπου βιδώνουν μόνοι τους πάνω στα μοτέρ. Αυτοί είναι οι έλικες. Τις βάζουμε στην άκρη. Ακόμα ένα σετ έλικες, ανταλλακτική, πολύ σημαντικό. Εδώ έχουμε τα πόδια, το landing gear στην ουσία του τετρακόπτερου, που αν θέλουμε πάλι το βάζουμε και αυτό. Αυτά βιδώνουν κάτω από το τετρακόπτερο όταν θέλουμε να βάλουμε την βάση στήριξης για κάμερα, για να πάρει ύψος το τετρακόπτερο και να χωράει από κάτω η κάμερα. Είναι δηλαδή στην ουσία, ρε παιδί μου, είναι για να το κουμπώνεις το τετρακόπτερο από κάτω. Θα σας το δείξω σε λίγο. Το βάζουμε στην άκρη και αυτό. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε εδώ? Να βγάλουμε το τετρακόπτερο. Μισό λεπτάκι. Αυτό είναι το τετρακόπτερο. Έχει πάνω κουμπωμένη την μπαταρία. Θα τη βγάλουμε. Να δούμε την μπαταρία πρώτα. Αυτή εδώ είναι η μπαταρία του MJX. Made in China. 1800 mAh. Από ό,τι βλέπουμε έχει και άλλη υποδοχή φόρτισης και άλλη να παίρνει ρεύμα το τετρακόπτερο. Με αυτή την μπαταρία ο κατασκευαστής λέει ότι μπορεί να βγάλει 18 με 20 λεπτά πτήση το συγκεκριμένο τετρακόπτερο. Τώρα αυτό νομίζω θα είναι χωρίς τα πόδια και κάμερες και χωρίς να είναι φορτωμένο. Βάση στήριξης και τάδε. Θα είναι έτσι σκέτο, αν βγάλει αυτούς τους χρόνους. Θα το δούμε και στην πράξη φυσικά. Αυτή εδώ είναι η μπαταρία του. Εδώ έχουμε τη βάση στήριξης κάμερας τύπου GoPro, όπου μπορούμε να πάρουμε μια οτιδήποτε κάμερα τύπου GoPro, action κάμερα, να τη μοντάρουμε πάνω και αυτή κουμπώνει κάτω από το τετρακόπτερό μας. Βάζουμε μετά και τα πόδια και μπορεί να έχουμε βίντεο, λήψη βίντεο. Το βάζουμε στην άκρη. Πάμε να δούμε το τετρακόπτερο. Βλέπετε είναι συσκευασμένο με nylon στα μοτέρ του. Το βγάζουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το τετρακόπτερο. Αρκετά ελαφρύ θα έλεγα. Μαζί με την μπαταρία νομίζω είναι κάπου στα 500 γραμμάρια. Ζυγίζει. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα Brussels motor. Το τετρακόπτερο συγκεκριμένο έρχεται με Brussels motor. Δεν πετάει σε GPS mode, ούτε altitude hold δεν έχει με χρήση βαρόμετρου. Πετάει μόνο manual. Λοιπόν, έχει Brussels motor όπως είπαμε. Όπως τα βλέπετε, πολύ δυνατά. Στο κάτω μέρος, εδώ βλέπουμε την υποδοχή της μπαταρίας που τροφοδοτεί το τετρακόπτερο. Εδώ κάτω είναι η θήκη της μπαταρίας. Εδώ βλέπουμε την κεραία. Είναι μονταρισμένη πολύ όμορφα εδώ κάτω. Εδώ κάτω από τα μοτέρ του έχει LED. Πρέπει να είναι πολύ δυνατά τα LED του. Θα τα δούμε και στην πράξη σε νυχτερινή πτήση. Μπροστά έχει ακόμα ένα LED. Αυτό εδώ. Έχει και λίγη κόλλα εδώ. Να τη βγάλω. Εντάξει. Και εδώ έχει πάλι ένα σύστημα προσγείωσης για να πετάει και έτσι σκέτο. Όπως βλέπετε δηλαδή, άμα τα αφήσω εδώ, δεν ακουμπάει κάτω. Έχει αυτό εδώ σαν σύστημα προσγείωσης. Έχουμε αυτό εδώ. Ωραία. Το βάζουμε και στην άκρη το τετρακόπτερο. Το βάλουμε εδώ. Ωραία. Τώρα στο κάτω μέρος είναι η τηλεκατεύθυνση. Έχει και εδώ κάτι ακόμα. Εδώ μας δίνει ένα κατσαβιδάκι για να κουμπώσουμε τα sticks
πάνω στην τηλεκατεύθυνση. Βλέπετε δεν έχει sticks τώρα η τηλεκατεύθυνση. Θα τα βάλουμε εμείς τα sticks, τα βιδώνεις πάνω, τα δύο κομματάκια αυτά, μας δίνει κατσαβιδάκι. Το κλειδάκι το άλλο το ασημί είναι για τα μοτέρ, όταν θέλουμε να βγάλουμε τους έλικες, να κρατάμε κόντρα στα μοτέρ από εδώ και να τους βγάζουμε. Και αυτά εδώ έχει, αυτό το εδώ το σιτάκι. Αυτή εδώ είναι η τηλεκατεύθυνση. Πίσω παίρνει 4 μπαταρίες 2α. Λοιπόν, εδώ έχει για να βάλουμε κάποιο από αυτά που βάζουμε στο λαιμό και να κρατιέται η τηλεκατεύθυνση ώστε να μην μας πέφτει από τα χέρια. Εδώ είναι τα trims του, κλασικά. Τα sticks του. Βλέπετε, sticks του. Εδώ έχει φωτάκι πάλι, ένδειξη. Η κεραία του, κλασικά. Flips. Και εδώ πέρα το κόκκινο το κουμπάκι, συγγνώμη, είναι για να οπλίζει τα μοτέρ. Δηλαδή με το που σηκώσουμε το stick δεν ξεκινάει το τετρακόπτερο. Πατάμε πρώτα το κόκκινο το κουμπί, οπλίζουν τα μοτέρ και μετά σιγά σιγά δίνουμε και σηκώνεται το τετρακόπτερο. Αυτό εδώ. Η εμβέλειά του που το δίνουν είναι 300 έως 500 μέτρα. Ικανοποιητική θα έλεγα. Πάνω από 200 μέτρα δεν χρειάζεται κιόλας φυσικά για τέτοιο αεροσκάφος. Καλό είναι και η τηλεκατεύθυνσή του. Πολύ καλή. Φαίνεται ποιοτικά. Θα τη βάλουμε στην άκρη. Τώρα να δείξουμε λίγο αυτά εδώ που θέλω να τα δείξω. Τι ακριβώς κάνουν. Το landing gear που θα πει προηγουμένως. Παίρνουμε το τετρακόπτερο. Όταν θέλουμε να μοντάρουμε μια κάμερα για να βάλουμε βίντεο, αυτά εδώ χρειάζονται. Γιατί εδώ κάτω θα κουμπώσει το σύστημα αυτό εδώ που θα έχει την κάμερα, ωραία. Αυτά εδώ βιδώνουν εδώ κάτω. Θα βάλουμε και σωστά. Έτσι κάπως. Είναι πόδια για να βοηθάνε στην προσγείωση, ώστε να μην ακουμπάει η κάμερα που θα έχουμε κουμπωμένη εδώ κάτω. Ωραία. Και πολύ ωραία και αυτά, μου αρέσανε. Τώρα σε επόμενο βίντεο θα δούμε δοκιμαστική πτήση. Πολύ ωραίο φυσικά και ποιοτικά. Το βάψιμό του, τα μοτέρ του φαίνονται όλα πολύ ποιοτικά. Πολύ ωραία. Τώρα ναι, και το πλαστικό του είναι πολύ ποιοτικό, δηλαδή σκληρό. Δηλαδή δεν είναι να το πιέσω λίγο και να σπάσει. Είναι πολύ καλό φτιαχμένο ποιοτικά το τετρακόπτερο από υλικά. Σε επόμενο βίντεο θα δούμε δοκιμαστική πτήση με το MJX Bax 3. Ευχαριστώ όλους για το βίντεο που παρακολουθήσατε το βίντεο. Γεια σας.